δίπλα, δίπλα, έτσι. Πήγε να φέρεις το κινητό μου. Φέρ' το τηλέφωνο, φέρ' το τηλέφωνο. Ψάξε το τηλέφωνο, ψάξε το τηλέφωνο. Μπράβο, μπράβο, φέρ' το τηλέφωνο. Φέρε το τηλέφωνο, φέρ' το. Δίπλα, δίπλα, δίπλα. Μπράβο, κάτσε, κάτσε, κάτσε. Πάρ' το τηλέφωνο να πάμε στη θέση. Πάρ' το. Φέρ' το γολ, φέρ' το γολ. Φέρ' την εδώ γολ. Πάνω, πάνω, άτομο, κάτσε, κάτω, κάτσε. Φωνή, φωνή, φωνή. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα εδώ. Πού είναι η μπάλα, πού είναι η μπάλα. Ψάξε την μπάλα, ψάξε την μπάλα. Πού είναι η μπάλα. Έλα, πάρε μέσα, πάρε το μέσα, πάρε το. Μπράβο, μπράβο. Πάει, ξανά, ξανά. Πού είναι πάνω. Πάρ' την μπάλα. Φέρ' το, φέρ' πάλι, βάζει το καλά. Πάνω, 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 πάνω. Άσο. Πάνω, πάνω, έλα. Μπράβο, μπράβο, μπράβο.